Καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω και εύχομαι να είσαστε όλοι καλά, γεροί και δυνατοί. Δεν με περιμένατε. Κανονικά έπρεπε να έχουμε ξεκινήσει από χθες, αλλά ως συνήθως η ΔΕΗ έχει άλλα θέματα, δικά της, προφανώς. Οπότε χωρίς ρεύμα δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε όχι απλά καμία εκπομπή, τίποτα απολύτως. Καλό χειμώνα δεν λέω σε κανένα, σας το λέω από τώρα, γιατί όπου εγώ βρω θάλασσα και όσο ακόμα δεν χιονίζει, θα μπαίνω μέσα. Οπότε καλό χειμώνα το ξεχνάτε ακόμα, εκτός και αν χιονίσει. Τότε το συζητάμε. Λοιπόν, θα βάλω καρδούλες σε όλους σας. Καταρχάς εδώ να πω χρόνια πολλά. Πάρα πολλοί κόσμος έχει γενέθλια, τα παπινάκια. Χρόνια πολλά παιδάκια. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο στη ζωή σας και ό,τι εσείς επιθυμείτε. Λοιπόν, πάμε να μπούμε, γιατί έχουμε ξεκινήσει λίγο διαφορετικά έτσι, με το καλοκαίρι, το υποτιθέμενο τελειωμένο καλοκαίρι. Να σας πω εδώ λοιπόν ότι θα ξεκινήσουμε καλώς τον Άλεξ μου, φιλάκια πολλά. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι θα μπούμε πιο δυναμικά, οι εκπομπές θα γίνουν ακόμα πιο πολλές, θα λέμε αρκετά πραγματάκια, τα live θα πολλαπλασιαστούν, οπότε όπως καταλαβαίνετε θα πρέπει να με ανεκτείτε, σωστά. Λοιπόν, Άλεξ μου τι κάνεις, όλα καλά? Πάμε να πούμε στις όψεις όσοι έχουν αυτή τη στιγμή, γιατί είναι λίγο περίεργες. Και πριν ξεκινήσω να πω τις όψεις, να πω κάτι άλλο ακόμα, ότι για τους φίλους μου τους τζογαδόρους, εδώ να σας πω μην διανοηθείτε να κάνετε το οτιδήποτε, τουλάχιστον σήμερα μέχρι και αύριο, γιατί η πόντη είναι τόσο πολύ χαμηλή, λόγω εδώ του δίδυμου, που δεν θα το συζητήσω. Μια χαρά ο Άλεξ μου. Φιλάκια πολλά, πολύ χαίρομαι που είσαι καλά, αγόρι μου. Λενάκη, καλημέρα αγάπη μου, καλημέρα, καλησπέρα, ό,τι εσύ θέλεις. Και το μαράκι μου, καλημέρα αγάπη μου. Φιλάκια πολλά σε όλους, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στις όψεις. Οι όψεις, λοιπόν, ο ήλιος είναι στην Παρθένο και η Σελήνη έχει γυρίσει στους δίδυμους. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τα αστρολογικά μας σήμερα και αύριο. Δεν μου είπατε, παιδιά, πήγατε διακοπές, πώς θα περάσατε, τι γίνεται? Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ. Θα ξεκινήσουμε με τους φίλους κρυούς. Αυτό που θα σας πω για σήμερα είναι ότι ναι, υπάρχει αυτός ο σχετικός αέρας ανανέωσης, ο οποίος εννοείται ότι πάει πολύ στους κρυούς, γιατί αλλάζουν όλο το σκηνικό λόγω καλοκαιριού, οπότε έρχονται με φρέσκο έτσι, μυαλό και οτιδήποτε άλλο υπάρχει για να γυρίσουν σε δουλειές στο σπίτι τους κτλ. Οπότε είναι λογικό εδώ να είσαστε γεροί και δυνατοί και να μπορείτε να πραγματοποιήσετε πολλά πραγματάκια, εφόσον όμως έχετε ξεκουραστεί. Έτσι. Για σήμερα, μιλάμε για σήμερα. Αυτό που θα σας πω είναι ότι θα είσαστε λίγο πιο πολύ, πώς να το εξηγήσω, ευαισθητούλιδες από την άποψη τι, παιδιά, και μιλάμε και για τις γυναίκες και για τους άντρες, λόγω εδώ κάποιων καταστάσεων που τις πραγματοποιεί ούτως ή άλλως η όψη που υπάρχει. Τι λες, αγάπη, καλημέρα, σε θυμήθηκα. Ναι. Δεν είναι ότι δεν σας θυμάμαι, αλλά θα μου ήταν πάρα πολύ πιο εύκολο να ήμουν μέσα στη θάλασσα με τον υπολογιστή Αγκεζέ και να έκανα από εκεί την εκπομπή. Δεν μπορούσε να γίνει αυτό για ευνόητους λόγους, εκτός κι αν είχαμε, δεν ξέρω, γεννήτρια μαζί. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, με το ζόρι με τραβολογάγανε από τη θάλασσα για να πω και να γυρίσω. Αυτό θα σου πω μόνο, άντρη μου. Δεν ήταν οικειοθελής αυτή η αναχώρηση. Λοιπόν, οπότε, παιδιά, είσαστε λίγο πιο ευαισθητούλιδες σε θέματα τα οποία αφορούν, δεν είναι τα οικογενειακά. Είναι το τι μαθαίνετε από τα ετερονίμησή σας και από το τι γίνεται στην πραγματικότητα. Όταν μπαίνουμε λοιπόν στο τρυπάκι να γυρίσουμε πίσω και να έχουμε διάφορα τέτοια θέματα, και οπότε είναι λογικό και εσείς να είσαστε κι εσείς λίγο περίεργοι και περίεργες. Αν εξαιρέσουμε το κομμάτι της θάλασσας, όχι. Αν πούμε για τη θάλασσα, τέλεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι των επαγγελματικών και οικονομικών. Θα σας πω ότι δεν είναι χάλια. Αρχίζει και ξεκινάει έτσι μία άλλη διάθεση επαγγελματική, εφόσον, επαναλαμβάνω, έχουν ξεκουραστεί οι κρυοί, αλλιώς δεν κάνουμε κάτι με τον ζώο. Και θα δείτε ότι είναι καλά τα πράγματα, έχουν ξεκινήσει καλά στο θέμα το εργασιακό, οπότε είναι λίγο πιο slow ακόμα. Θα μπείτε στο τρυπάκι σας σε λίγες εβδομάδες, δηλαδή σε μία εβδομάδα από τώρα μέχρι να τελειώσει ο Αύγουστος, ξεκινάει και γίνονται έτσι τα σχετικά όπως γινόντουσαν και το χειμώνα.
Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι έχει πάρα πολλά πράγματα που μπορείτε να πραγματοποιήσετε στο κομμάτι το επαγγελματικό, όπως είναι νέες συμφωνίες, όπως είναι πράγματα τα οποία μπορείτε να υπογράψετε, πράγματα τα οποία μπορεί να απασχοληθείτε με καινούργια πράγματα, όχι ακόμα όμως. Τα οικονομικά δεν είναι άσχημα, αν δεν έχουμε κάνει ένα κάρο έξοδα για το κομμάτι των διακοπών. Τι λες, αγάπη? Θες να σου πω κάτι καλό? Ακούω. Λοιπόν, τα οικονομικά, εντάξει, δεν θα σας πω ότι είναι super duper wow, είναι σε ήπια κατάσταση, οπότε δεν έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα. Πάμε να δούμε το κομμάτι των αισθηματικών. Εδώ να σας πω ότι αυτό το τύπου που σκέφτομαι κάποια πραγματάκια έχει να κάνει αισθηματικό. Γιατί παίρνει προς τα έξω κάποια θέματα τα οποία υπάρχουν, είτε με το ετερονίμηση, είτε με τα άτομα τα οποία είμαστε μαζί. Οπότε σκέψεις τέτοιες θα έχετε και αυτό συμβαίνει όχι λόγω του δίδυμου, συμβαίνει λόγω της παρθένου. Οπότε είναι λογικό, εντάξει, σας το λέω από τώρα, να μην κάνετε δηλαδή τόσο πολύ περίπλοκες σκέψεις, γιατί καταλαβαίνετε ότι υπάρχει αυτό. Δεν είναι δικές σας οι σκέψεις αυτές οι περίεργες, έρχονται ειδικά από την παρθένο. Τώρα, σιγά σιγά θα αρχίσει και θα φτιάχνει. Αυτό μην σας απασχολεί. Αυτό που μπορείτε να κάνετε, και σας το λέω από τώρα, επειδή είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να σταθεροποιήσετε σχέσεις από σήμερα μέχρι και αύριο, είναι καλό ώστε να ξεκινήσετε και κάτι καινούργιο. Okay. Πάμε λοιπόν να δούμε για τους κρυούς μας και αύριο. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η χθεσινή εκπομπή είχε να κάνει με το... Καταρχήν, να σας πω ότι γύρισα, όχι τελώς, αλλά έχει να κάνει με τα ζώδια της εβδομάδας. Οπότε, η ΔΕΗ μας τα χάλασε για άλλη μια φορά, τα ξέρετε τα σκηνικά αυτά, δεν χρειάζεται να σας τα πω. Λοιπόν, δεν πειράζει όμως, θα κάνουμε για αυτές τις δύο τις μέρες, σήμερα και αύριο, και στο καπάκι θα κάνουμε και άλλες εκπομπές, σας το λέω από τώρα, οπότε θα με βλέπετε συχνά πυκνά, πρώτα ο Θεός, να είμαστε καλά. Πάμε να δούμε λοιπόν για αύριο για τον κρυό εδώ. Εδώ να σας πω ότι συνεχίζουν αυτές οι περίεργες σκεψούλες, αλλά δεν είναι κάτι το τραγικό. Μπορεί να σας έχουν αρκετές εικόνες από το παρελθόν, δηλαδή μπορεί να είναι σκέψεις, μπορεί να είναι άτομα, μπορεί, πολλά μπορεί εδώ, και ειδικά έχουν να κάνουν με άτομα τα οποία έχουν περάσει ήδη από τη ζωή μας, οπότε δεν είναι κάτι περίεργο. Έχει τέτοιες σκέψεις ο κρυός γενικά σε όλο τον χρόνο. Τέτοιες σκέψεις λοιπόν θα έχουμε κάποιες για αύριο. Τώρα, ο κρυός είναι ακόμα σε mood διακοπών, αν εξαιρέσουμε κάποια έτσι οικογενειακά θέματα κατά τα οποία θα πρέπει να λύσει ούτως ή άλλως. Να σας πω για τα επαγγελματικά και οικονομικά για αύριο. Είναι λίγο δύσκολο ακόμα στο κομμάτι, δηλαδή να κάνουμε focus λόγω των διακοπών, οπότε σιγά σιγά θα μπούμε σε αυτό το mood, αλλά πολύ καλά τα πάτε μέχρι στιγμής. Τα οικονομικά σιγά σιγά θα πρέπει να κάνουμε ένα καλύτερο διακανονισμό, ώστε να ξέρουμε τι μπαίνει και τι βγαίνει στο πορτοφόλι μας από αύριο, έτσι, ώστε να ξεκινήσει καλά ο υποτιθέμενος χειμώνας που δεν θα υπάρχει ακόμα. Πάμε να δούμε και το κομμάτι το αισθηματικό για αύριο για εσάς. Εδώ θα σας πω ότι είναι σε flat κατάσταση, όπως ακριβώς είναι και σήμερα. Αν εξαιρέσουμε το κομμάτι που σκέφτομαι για παρακάτω ή παραπέρα, αν θέλετε, τι θα γίνει με το ετερονίμηση ή με την οικογένεια ή με όλα αυτά, σας έρχονται στο μυαλό. Οπότε δεν είναι κάτι περίεργο. Είναι μια flat γραμμή, είναι ακριβώς τα ίδια όπως ήταν και τις προηγούμενες ημέρες. Λοιπόν, αν δεν έχουμε απορίες για τον κρυό, να συνεχίσουμε. Πάμε στους ταυρούλιδες. Πάμε να δούμε λοιπόν τους ταύρους μας για σήμερα, 27. Λοιπόν, εδώ θα σας πω και με βλέπετε και χαμογελάω γιατί έρχονται ωραία πραγματάκια για τους ταύρους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ανεβαίνει το κομμάτι της libido εδώ, που σημαίνει ότι αρχίζουν και σκαλίζουν πραγματάκια, φλερτάρουν ακόμα πιο πολύ. Είναι λίγο αυτό το περίεργο, γιατί τους ευνοεί αυτή η συγκεκριμένη όψη. Οπότε ουσιαστικά εδώ ένα περισσότερο μπουρουμπουρου, ένα φλερτάκι παραπάνω, κάτι της, όλα αυτά γίνονται. Σε καλό έτσι δρόμο είναι οι ταύροι. Πάμε να δούμε το κομμάτι των επαγγελματικών είτε οικονομικών, αν θέλετε. Εδώ θα σας πω ότι δεν έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα, ειδικά οι ταύροι που παραμένουν σε εργασίες που είναι χρόνο, κανένα απολύτως πρόβλημα. Αυτό που μπορείτε να κάνετε σαν ταύροι για σήμερα είναι, αν θέλετε να
αλλάξετε κάτι ή αν πείτε κάτι, να συζητήσετε με κάποιους ανθρώπους στο κομμάτι του εργασιακού, μπορείτε να το κάνετε άνετα, γιατί υπάρχει αυτός ο ωραίος τρόπος επικοινωνίας. Σε καταλαβαίνω, με καταλαβαίνεις και γίνεται ένας διάλογος πάνω στο κομμάτι το επαγγελματικό. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό, δεν έχετε απολύτως κανένα πρόβλημα. Εκτός κι αν είσαστε από τους Ταύρους, που λίγο δύσκολο το βλέπω, που πηγαίνετε και έρχεστε σε διάφορες δουλειές. Αυτό γίνεται σπάνια, οπότε ουσιαστικό οικονομικό πρόβλημα εδώ δεν βλέπω, τουλάχιστον εγώ. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό για εδώ. Να σας πω ότι έτσι σας είπα ότι η λίμπιντο είναι ειδικά ανεβασμένη. Εμένα μου αρέσει αυτό, γι' αυτό μου λέω ότι χαμογελάω, όπου λίμπιντο δεν με πειράζει καθόλου. Λοιπόν, ούτε εσάς εννοείται. Λοιπόν, δεν είναι κακή ιδέα να ξαμολυθείτε έξω και να κάνετε πολλά. Δώστε μου ένα λεπτάκι, συγγνώμη, παρακαλώ. Ναι, αγάπη μου, καλημέρα, ναι. Έχω εκπομπούλα. Ναι. Λοιπόν, καλά είναι τα πραγματάκια εδώ, οπότε ξαμολιόμαστε προς τα έξω και κάνουμε τα δικά μας. Αυτό συμβαίνει όμως και γιατί μπορούμε να συνεννοηθούμε με το ατερονίμηση και να κάνουμε και πολλά και διάφορα πραγματάκια. Παιδιά, συγγνώμη γιατί δεν ξέρουν ότι έχουμε εκπομπή. Παρακαλώ. Καλημέρα, πώς είστε, τι κάνετε, χρόνια πολλά, να σας χαιρόμαστε. Είπα και χρόνια πολλά. Είναι και πάρα πολλοί κόσμος μέσα, όπως είναι οι άντρες εδώ, όπως είναι πολλοί κόσμος που έχει γενεθλιάκια. Οπότε, να είστε καλά. Θα μιλήσουμε μετά. Ναι, γιατί σας έχω νέα. Γεια σας. Παιδάκια, πολλοί κόσμος έχει γενεθλία. Λοιπόν, να σας χαιρόμαστε όλους, πραγματικά, και ό,τι καλύτερο σε όλους σας, ό,τι εσείς επιθυμείτε. Λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι το αισθηματικό για τους Ταύρους για σήμερα, σας είπα, ξαμολυθείτε, κάντε πραγματάκια. Αυτό ισχύει όμως και για το ετερονίμηση, που σημαίνει ότι μπορούμε στην ουσία να συνεννοηθούμε ένα τόνο παραπάνω με το ετερονίμηση και να καταλάβουμε τι θέλει και τι θέλουμε εμείς. Οπότε είναι μια πάρα πολύ καλή ημέρα για να γίνει αυτή η συνεννόηση. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τον Ταύρο μου για αύριο. Γιατί κάνω έτσι, σωστό. Λοιπόν, εδώ να σας πω ότι, τι λες αγάπη, καλησπέρα αγάπη μου. Λιονταράκι είσαι παιδί μου. Ρουλάκι μου πρώτη φορά μπαίνεις μέσα, καλώς όρισες φιλάκια. Καλώς όρισες στην παρέα μας. Αγάπη μου γλυκιά, το ξέρεις ότι σας αγαπάω, το ξέρεις ότι πόσο πολύ σας εκτιμώ, οπότε σας πραγματικά από την καρδιά μου. Καλώς όρισες, Ρουλάκι, καλώς όρισες στην παρέα μας. Είναι διαδραστική εκπομπή, αγάπη, οπότε μιλάμε κανονικότατα. Το κορίτσι μου, μπήκε το κορίτσι μου. Ευγενάκι μου, καλησπέρα μωρό μου. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ για την αυριανή, είναι λίγο περίεργη έτσι σαν μέρα. Τι λες αγάπη μου, είναι θεία. Οπότε έχουμε πολλούς μαζί, να χαιρόμαστε το παιδί. Υγεία και να το δείτε όπως επιθυμείτε, πάντα όμως με υγεία. Λοιπόν, είναι λίγο περίεργη γιατί υπάρχει ο τόνος εδώ, λόγω ότι αλλάζουν οι όψεις, του κομματιού ότι δεν μπορώ να συνεννοηθώ. Δεν μπορώ να συνεννοηθώ με το ετερονίμηση, δεν μπορώ να συνεννοηθώ με όλους τους άλλους που κάνουμε παρέα, δεν μπορώ να συνεννοηθώ με κάποια άτομα τα οποία υπάρχουν στη δουλειά. Είναι ακριβώς αντίθετο ουσιαστικά, έτσι, από την σημερινή ημέρα η αυριανή για τους Ταύρους. Τι λέτε παιδιά? Μάλιστα. Ρουλάκι καταλαβαίνω αγάπη μου. Αλλά άμα θες τα λέμε και από κοντά. Οπότε δεν μπορώ να πω πολλά εδώ. Κατάλαβα. Τι λες αγάπη μου? Ναι, υγεία και μόνο υγεία παιδιά, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα χωρίς την υγεία, οπότε ας έχουμε υγεία και όλα τα υπόλοιπα τα βρίσκουμε. Okay. Λοιπόν, είναι λίγο περίεργη η μέρα παιδιά για την Τετάρτη, σας το λέω από τώρα, οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά μέχρι να αλλάξει η όψη. Οπότε, αν δείτε ότι δεν υπάρχει συνεννόηση από το κανάβερα, μην τρελαθείτε, γιατί είναι ακριβώς αυτός ο σκοπός που δεν μπορώ να συνεννοηθώ. Πάμε να δούμε λοιπόν το κομμάτι των επαγγελματικών και οικονομικών για αύριο. Πού είναι ο Μάνος? Αλήθεια, πού είναι? Λοιπόν, εδώ να
να σας πω ότι δεν έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα, παιδιά, στα επαγγελματικά. Δεν είναι κάτι περίεργο, αν εξαιρέσουμε το κομμάτι που δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε με όλους τους υπόλοιπους. Δεν είναι. Εσείς πηγαίνετε κανονικότατα, είσαστε επαγγελματίες, κάνετε τη δουλειά σας κανονικότατα, οπότε δεν έχετε ιδιαίτερο θέμα. Εδώ, δηλαδή, κάτι να πούμε. Αλλά το κομμάτι των οικονομικών δεν θέλω. Τι λες, αγάπη μου, στη δουλειά είναι ο άνθρωπος. Καλά να είναι, μάνα μου. Τι θέλω να πω εδώ. Τα οικονομικά θέλω λίγο προσοχή και δεν θέλω να κάνετε δοσοληψίες και πράγματα τα οποία ανήκουν στο κομμάτι σου δίνω, μου δίνεις. Παιδάκια στέλνετε παντού, θα λιθορίσω στο τέλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, δεν θα κάνουμε τέτοιες δοσοληψίες, τουλάχιστον για την Τετάρτη μιλάμε για τους Ταύρους για την Τετάρτη. Έτσι. Το αισθηματικό, τι γίνεται εδώ. Ναι, σήμερα είναι μια πάρα πολύ καλή μέρα να κάνουμε πραγματάκια και το κομμάτι της libido είναι ανεβασμένο και αυτό ισχύει και για την Τετάρτη, αλλά δεν θέλω να αφήσετε το κομμάτι της σχέσεως να περάσει σε άλλες συζητήσεις, ώστε να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε περαιτέρω. Δηλαδή, δεν θέλω πολλά μπουρούμπούρου με το ετερονίμηση και την Τετάρτη. Και δεν θέλω τα άτομα τα οποία είναι solo να κάνουν κινήσεις την Τετάρτη. Είναι ναι, μια απεργή μέρα, οπότε θέλω να μαζευτούμε και να τη μαζέψουμε όπως μπορούμε. Okay. Ελπίζω να γίνουμε κατανοητοί. Ό,τι δεν καταλαβαίνετε, μου στέλνετε απευθείας ή μου στέλνετε προσωπικό μήνυμα μετά. Okay. Λοιπόν, είδαμε τον Ταύρο, πάμε να μπούμε στους δίδυμους. Κανονικά οι δίδυμοι λοιπόν εδώ θα έπρεπε να έχουν την τιμητική τους, αλλά τι γίνεται εδώ για σήμερα και θα σας το εξηγήσω, μισό λεπτό να βγάλω το χάρτη, παιδιά. Είναι λίγο επηρεασμένοι στο συναισθηματικό κομμάτι. Τι εννοώ? Επηρεάζονται από το ίδιο τους το ζώδιο σε συνεργασία με την Παρθένο. Οπότε συναισθηματικά είναι λίγο πιο πολύ φορτισμένοι από όλο τον άλλο τον καιρό. Είναι λογικό εδώ, απλά σας δίνω πώς καταλαβαίνετε, αντιλαμβάνεστε στην ουσία τα γεγονότα για σήμερα. Δεν είναι περίεργο αυτό για το δίδυμο, δεν είναι όμως και κάτι κακό, έτσι μην τρελαθούμε. Γενικά αντιλαμβάνεστε περισσότερα πράγματα από ό,τι συνήθως, αλλά αυτό είναι καλό, πιστέψτε με. Αυτό έχει να κάνει όμως και με το κομμάτι το πιο πολύ το αισθηματικό, παρά με το επαγγελματικό και οικονομικό. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι στο κομμάτι το αισθηματικό για τους δίδυμους που είσαστε μόνοι σας, είσαστε solo, είναι λογικό να παίρνετε καταστάσεις και πράγματα τα οποία έχετε περάσει μέχρι στιγμής. Για τους ανθρώπους που είσαστε με κάποιον άνθρωπο μαζί, είτε έχετε οικογένεια, δεν είναι τόσο πολύ μεγάλο το θέμα, άσχετα αν δεν μπορούμε κάποιες φορές να συνεννοηθούμε με το ετερονίμηση. Okay? Τίποτα περίεργο μέχρι στιγμής. Όσον αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό, για τους δίδυμους, παιδιά, μιλάμε για σήμερα. Καλώς ορίσατε όσοι μπήκατε αυτή τη στιγμή. Εδώ δεν φαίνεται, παιδιά, ότι έχει αλλάξει κάτι τραγικό ή γίνεται κάποιες μεγάλες αλλαγές κτλ. Είναι μία flat κατάσταση στο κομμάτι των επαγγελματικών. Όσον αφορά το οικονομικό, εδώ να σας πω ότι εάν θέσετε στην ουσία γερά βήματα αυτή τη στιγμή, δηλαδή από σήμερα που μιλάμε οι δίδυμοι, μέχρι και το υπόλοιπο, μέχρι το τέλος δηλαδή του Αυγούστου, θα δείτε ότι και στο κομμάτι και το επαγγελματικό και το οικονομικό θα αρχίσετε να ανεβαίνετε και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Okay. Πάμε λοιπόν να δούμε τους δίδυμους σε οτιδήποτε αφορά για την αυριανή ημέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τους δίδυμους για την Τετάρτη. Εδώ να σας πω ότι είναι και για εσάς λίγο περίεργη ημέρα. Μπορεί να έχετε έτσι το κομμάτι της όψης που θα προβληματίσει και τους Ταύρους εδώ για την Τετάρτη. Οπότε σημαίνει ότι με πολύ κόσμο και εσείς δεν θα μπορείτε να συνεννοηθείτε. Και γενικά εσείς άλλα θα λέτε, αλλά θα καταλαβαίνουν, θα γίνεται όλο αυτό το μαναφούκι. Το θέμα είναι εδώ να φύγει το κομμάτι της. Μπορεί να μην συνεννοείσαι, παιδιά, με έναν άνθρωπο, αλλά δεν σημαίνει ότι μπορούμε να σκοτωθούμε κιόλας μεταξύ μας επειδή δεν συνεννοούμαστε σε κάτι, προς Θεού. Οπότε εδώ το σου είπα, μου είπες, το χαμηλώνουμε λιγάκι, ανοίγουμε την πόρτα και φεύγουμε για να μην συμβαίνει όλο αυτό το. Πώς να το πω, η περίεργη αίσθηση ότι θα τσακωθώ. Τίποτα περίεργο εδώ. Απλά προσέχουμε το τι λέμε, έτσι, ή σηκωνόμαστε και φεύγουμε για να τελειώνει η υπόθεση. Όσον αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό, εδώ να σας πω ότι στα επαγγελματικά δεν δίνεται τόσο πολύ σημασία για την Τετάρτη. Στα οικονομικά όμως έχετε κάποιες έτσι αμφιβολίες κτλ. Που αυτό δεν θέλω να το συζητήσετε με άλλους προς το παρόν, ώστε να φύγει η συγκεκριμένη όψη για να μην γίνουν λάθη σε έξοδα και σε δοσοληψίες. Το ίδιο ισχύει και για εσάς.
Τώρα, όσον αφορά το αισθηματικό για την Τετάρτη, τι γίνεται εδώ. Επειδή φέρνουμε λοιπόν στο μυαλό μας πράγματα και καταστάσεις τις οποίες έχουν περάσει, και αυτό ισχύει και για την Τετάρτη, δεν θέλω να πέσετε σε, δηλαδή, πώς είναι η κατάθλιψη, δηλαδή σκέφτομαι πολλά και διάφορα και στεναχωριέμαι, αυτό. Δεν θέλω να στεναχωρηθείτε χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Αν δεν έχουμε μια τώρα σταθερή σχέση ή μια οποιαδήποτε σχέση, να γίνεται ένα μαναφούκι έτσι, να ξεπερνάμε, να λέμε πράγματα, να περνάμε καλά, ακόμα και να τσαγωνόμαστε. Το να φέρουμε στο μυαλό μας, και μιλάω για τους δίδυμους ξεκάθαρα εδώ, πράγματα και γεγονότα τα οποία ανήκουν στο παρελθόν, δεν μας προσφέρει τίποτα απολύτως. Εκτός και αν πραγματικά θέλετε να γυρίσετε σε κάποια τέτοια άτομα, οπότε εδώ μπορούμε να κάνουμε άπειρες συζητήσεις και να το συζητήσουμε όσο εσείς επιθυμείτε. Λοιπόν, αυτό μπορούμε να το κάνουμε, να ξέρετε, πριν την 1η Σεπτεμβρίου, που θα κάνουμε το Osiris Club με όλα τα 10 ημέρα και τα 3 δεκαήμερα, γυναίκες και άντρες ξεχωριστά, οπότε θα ξέρουμε και το τι γίνεται γενικά. Okay. Λοιπόν, πάμε να μπούμε λοιπόν στα καρκινάκια και για σήμερα 27 και για αύριο 28. Δώστε μου ένα λεπτάκι να ανοίξω το χάρτη. Πώς είναι το κορίτσι μου, Αναστασία μου, δεν λέω καλό χειμώνα, καλησπέρα θα πω. Φιλάκια πολλά, αγάπη μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα καρκινάκια για σήμερα. Εδώ να σας πω ότι σιγά σιγά αρχίζετε και μαζεύετε κάποιοι από εσάς ή κάποιες αν θέλετε τα κομματάκια σας και βλέπετε απλά ότι είσαστε λίγο πιο πολύ συναισθηματικοί από ό,τι είσαστε συνήθως. Όχι ότι δεν είναι ποτέ ο καρκίνος συναισθηματικός, δηλαδή για όνομα, αλλά βλέπετε ότι είσαστε λιγάκι παραπάνω για σήμερα. Αυτό γιατί γίνεται, γιατί είναι ανεβασμένη και εδώ, οπότε σε συνεργασία με το συναίσθημα γίνεται περίεργο έτσι μπλέξιμο. Οπότε ανεβαίνει και πιο πολύ και η λίμπιδο και ο συναισθηματικός κόσμος. Πάμε να δούμε για τα επαγγελματικά και οικονομικά. Όσον αφορά τα επαγγελματικά, αρχίζετε και σταθεροποιείτε στην ουσία κάποια βήματα στα επαγγελματικά και αυτό είναι εξαιρετικά καλό. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν και άλλες κινήσεις που μπορείτε να κάνετε σήμερα πάνω στο επαγγελματικό, που σημαίνει ότι έχετε και κάτι άλλο, όχι το 1000% των καρκίνων, αλλά σίγουρα κάνετε και εξτρά πραγματάκια που μπορούν να σας δώσουν το οικονομικό. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, δεν το συζητάμε εδώ. Όσον αφορά λοιπόν το οικονομικό, προσβλέπετε προς τα εκεί, οπότε είναι πολύ συγκεκριμένες οι κινήσεις που κάνετε στον εργασιακό χώρο, στους εργασιακούς χώρους που εσείς κάνετε και κάποια πράγματα εκτός αυτό τον καιρό. Πολύ καλά κάνετε, γιατί προσπαθούν να δουν και τις, πώς να το εξηγήσω, τα ταλέντα σας, έτσι, και οι υπόλοιποι που συνεργάζεστε μαζί. Οπότε είναι πολύ καλό για να αν θέλουν ή χρειαστούν να σας προτείνουν ή να γίνει κάτι συγκεκριμένο μετέπειτα στον χρόνο. Τώρα, όσον αφορά το συναισθηματικό σας κόσμο που είναι πλούσιος και μεγάλος, για τον κόσμο μιλάμε, παιδιά. Λοιπόν, εδώ να σας πω ότι είναι λίγο έτσι ανοιχτά όλα τα πράγματα εδώ. Τι εννοώ ανοιχτά, ανοιχτό ότι μπορούμε να βγούμε έξω, μπορούμε να διασκεδάσουμε, μπορούμε να κάνουμε πολλά γουζουγούζου παραπάνω με το ετερονίμηση, έτσι, και να περάσουμε και αρκετά καλά. Για τους καρκίνους που είσαστε solo, άνετα μπορούμε να βγούμε έξω και να κάνουμε καινούριες γνωριμίες και να περάσουμε και αρκετά καλά. Οπότε από μένα, παιδιά, καλό βόλι. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τα καρκινάκια για αύριο. Παιδιά, να πάρω και μία ανάσα, δεν ξέρω τι λέτε εσείς, ελπίζω να πίνετε καφεδάκι, εμένα είναι ο δεύτερος που πίνω, ειδικά βέβαια, γιατί θα ουρλιάζει ο γιατρός. Λοιπόν, τι πίνετε και από πού με βλέπετε, ακούω. 3-4 από εδώ μέσα, τους θυμάμαι από πού είμαστε. Οπότε οι υπόλοιποι μένετε τώρα να μου πείτε από πού μας βλέπετε, από πού μας κάνετε παρεούλα, μου κάνετε παρεούλα, γιατί ουσιαστικά μία παρέα είμαστε όλοι. Και ανάβω και το τσιγαράκι μου και συνεχίζουμε για τα καρκινάκια για την Τετάρτη. Okay. Περιμένω να μου πείτε από πού κάνουμε παρέα και τι πίνετε. Κάποιες στιγμές, σας το λέω από τώρα, ότι θα κάνουμε και κάποιες εκπομπές αργά το βράδυ. Δηλαδή μπορεί να είναι μετά τις 12, μετά τις 1. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Λοιπόν, οπότε δεν ξέρω αν σας άρεσε η εκπομπή που είχαμε βγάλει εκτός όταν έλειπα, που ήταν αρκετά βράδυ. Τι λες, αγάπη? Ναι, αλλά αν ξεκινήσουμε ρούλα τώρα τα ουίσκι, μας βλέπω
Δεν ξέρω αν θα αντέξω, αλήθεια. Οπότε θα κάνουμε κάποιες εκπομπές βράδυ. Εμείς πίνουμε εδώ κανονικά, ουισκάκι, οτιδήποτε χρειαστεί και είμαστε βραδινές εκπομπές και κάνουμε και παρεούλα και λέμε τα πάντα. Οπότε κράτα αυτή τη σκέψη. Λοιπόν, στην καλύτερη περίπτωση να μας μαζεύουνε. Τι λες, αγάπη? Να σου πω κάτι. Αυτό εδώ που βλέπεις για μαύρισμα, σε κάνα 2-3 μέρες θα αρχίσω να ξεβάφω σαν τον τέτοιον. Σαν την ελληνική ταινία. Και πολύ στεναχωριέμαι γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Και δεν είναι μαύρισμα γιατί έκατσα να μαυρίσω, είναι μέσα από τη θάλασσα. Δεν βγαίνω έξω. Ήλιο καθόλου. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει εσείς, θυμίστε μου. Τι εννοείς πλάκα κάνεις, δεν σ' αρέσει? Λοιπόν, πάμε να πούμε για τα καρκινάκια για την Τετάρτη. Αυτό που θα σας πω λοιπόν είναι ότι εδώ θέλω να προσέξετε πιο πολύ το οικονομικό. Γιατί οι καρκίνοι έχουν την τάση να χαλάνε αρκετά χρήματα εδώ και να κάνουν δοσοληψίες κτλ. Οπότε εδώ θέλω να μαζευτείτε. Ευγενίτσα, τι φτιάχνεις, παιδί μου? Θέλω να σας πω ότι το παστίριο της Ευγενίας έχει γίνει διάσημο αυτή τη στιγμή. Στέλνουν όλοι μηνύματα και ρωτάνε πού μένει η Ευγενία, παιδιά. Μα την Παναγία. Λοιπόν, και πότε να έρθουν να φάνε. Οπότε, Ευγενία, παιδί μου, τι μαγειρεύει σήμερα? Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε. Ευχαριστώ, αγάπη μου, να είσαι καλά. Είναι λίγο περίεργο, οπότε δοσοληψίες ή καρκίνη την Τετάρτη δεν κάνουμε και γενικά δεν χαλάμε, δεν σκορπάμε χρήματα χωρίς να υπάρχει συγκεκριμένος λόγος. Για να γίνει αυτό πρέπει να είναι μια κάποια ειδική ανάγκη, έστω ξέρω εγώ ειδική ανάγκη. Να πας να ψωνίσεις, ξέρω εγώ, στο σούπερ μάρκετ πράγματα τα οποία αφορούν τα πάγια έξοδα του σπιτιού. Όλα τα υπόλοιπα δεν ξανοίγεστε και δεν κάνετε τίποτα. Σας το λέω από τώρα για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Okay. Λοιπόν, όσον αφορά τα επαγγελματικά, είμαστε κομπλέ. Απλά δεν θέλω, εδώ σας το λέω, να κάνετε πολλά μπουρου-μπουρου στο κομμάτι το εργασιακό, μέσα δηλαδή στους χώρους εργασίας, λόγω της συγκεκριμένης όψης που υπάρχει. Ωραία. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό για την Τετάρτη. Αυτό που θα σας πω εδώ είναι ότι είναι λίγο περίεργη σαν μέρα. Το λέω περίεργη σαν μέρα, γιατί ουσιαστικά εδώ δεν μπορούμε να κάνουμε ζάχτη τα αισθηματικά μας. Παρόλο που η Τρίτη πολύ καλή για τον καρκίνο, η Τετάρτη είναι περίεργη λόγω των όψεων. Οπότε εδώ μαζευόμαστε και δεν λέμε πολλά μπουρουμπουρου, είτε με το έτερο νήμιση, είτε με τα καινούργια άτομα που έχουμε γνωρίσει, είτε ακόμα και με τους φίλους γνωστούς κτλ. Γιατί θα υπάρχει το κομμάτι της ασυνεννοησίας, που φέρνει και τις παρεξηγήσεις. Οπότε δεν μιλάμε. Τι λέτε, παιδιά? Α, ναι. Άντρη, μέχρι να φτάσει, παιδί μου, το κομμάτι εκεί πέρα, θα το φάσε σούπα. Αλήθεια. Λοιπόν, είπαμε για τα καρκινάκια. Άμα δεν έχουμε άλλα πραγματάκια, θα μπούμε στα λιονταράκια μας. Τα ζουμπουρλούδικα. Λοιπόν, εσείς, σας είχα πει, μαυρομάτικα, με βλέπεις πως σε βλέπω? Κάτι άλλο το μενού δεν είχε? Δεν θα το συζητήσω. Λοιπόν, σας είχα πει ότι επειδή είμαστε πραγματικά παρέα, εδώ το ξέρετε όλοι. Τι λέτε? Αου, η Σόνια μου, αγάπη μου και φιλάκια. Το καλό χειμώνα το ξεχνάτε, δεν το λέω σε κανέναν εκτός και αν χιονίσει. Αν γίνει κάτι πάρα πολύ δροστικό και πέσει κατακόρυφα 20 βαθμούς η θερμοκρασία, σας το λέω από τώρα. Το ξεχνάτε. Τι λες, αγάπη? Το κορίτσι μου. Αγάπη μου, πότε έχεις γενέθλια εσύ? Έχω πει σε όλα τα παρθενάκια χρόνια πολλά και σε σένα, ψυχή μου. Λοιπόν, είσαστε πάρα πολύ παρθένοι, παιδιά, πραγματικά. Πάμε να μπούμε λοιπόν στα λιονταράκια. Τι λες, αγάπη? Τι λες? Αν έχει μπροστά και θάλασσα, πάμε όπου θες. Δεν με πειράζει καθόλου εμένα. Λοιπόν, για τα λιονταράκια, αυτό που θα σας πω για σήμερα
είναι λίγο περίεργα. Γιατί το λέω αυτό, γιατί σιγά σιγά το καλοκαιράκι τελειώνει, γιατί έπρεπε με το ζόρι να σας τραυολογήσουμε να γυρίσετε πίσω, γιατί κάποιοι από εσάς δουλεύατε ακόμα και το καλοκαίρι, οπότε τα έχετε παρμένα στο κρανίο. Είναι λίγο περίεργη η ημέρα για σήμερα για τα λιονταράκια, αλλά δεν σημαίνει ότι σίγουρα είναι και κακή. Έτσι. Πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό. Εδώ θα σας πω ότι δεν είσαστε super duper wow, με το ζόρι πάτε στη δουλειά, με το ζόρι κάνετε πραγματάκια. Πόσο πολύ σας καταλαβαίνω όμως, έτσι. Και στο κομμάτι των οικονομικών είναι λογικό ότι από εδώ και στο εξής θα αρχίσετε και έτσι θα σημειώνετε ένα κομματάκι ανόδου εδώ, αλλά σιγά σιγά δηλαδή προς το τέλος του μήνα. Μωρό μου, όπου και να πάμε, ακόμα και μέσα στο σπίτι να μείνουμε, εμένα με ενδιαφέρει να έχω καλή παρέα και να περνάω καλά, να είμαστε καλά και να περνάμε καλά. Ό,τι λοιπόν και να γίνει εδώ, δεν με νοιάζει αρκεί να είμαστε μαζί και όπου και να είμαστε θα περάσουμε καλά. Δεν χρειάζεται να με πας τα καλύτερα, γιατί το καλό είσαι εσύ. Λοιπόν, πού στέλνετε, όλοι στέλνετε, γύρω-γύρω στέλνετε. Τι στέλνετε ρε εσείς? Οκ. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Όσον αφορά λοιπόν το αισθηματικό εδώ, να σας πω ότι είναι ο κύριος Λιοντάρης εδώ, θα το πω όσο πιο ευγενικά μπορώ γιατί χαμογελάω, έχει αυτό το στυλ να φλερτάρει και να κάνει πραγματάκια. Εδώ θα σας προτείνω αν θέλετε, έτσι, ή θα προσπαθήσω να σας μαζέψω λιγάκι, γιατί επειδή είναι λίγο περίεργη η σημερινή ημέρα, θα δούμε για την αυριανή, μαζευτείτε λίγο γιατί δεν πρέπει ουσιαστικά να μας πάρουν χαμπάρι. Το λέω με πολύ αγάπη στα λιονταράκια μου και γι' αυτό με βλέπετε και χαμογελάω, γιατί παίζει λίγο το ματάκι. Το καταλαβαίνετε, έτσι. Λοιπόν, όσον αφορά για τα άτομα τα οποία είτε έχετε σχέση είτε γίνεται κάτι καινούριο, θα δείτε ότι αρχίζει και γίνεται ένα παιχνίδι λίγο περίεργο, λίγο πιο πολύ από φλερ. Οπότε εγώ, παιδιά, δεν σας κατηγορώ εδώ, η λίμπιντο είναι ανεβασμένη, εύχομαι ό,τι καλύτερο με τη νίκη. Λοιπόν, τι λες αγάπη? Να ρε εσείς, ορίστε η Ευγενία. Είναι πολύ καλή, ό,τι μενού θέλουμε, τι άλλο θέλετε. Τι λες Σονιά μου? Αγάπη μου γλυκιά. Λοιπόν, ό,τι επιθυμήσω, εύχομαι μέσα από την καρδιά μου με πάρα πολύ αγάπη από μένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο εδώ. Όχι, το έχουμε μια χαρά, το καλύψαμε. Πάμε να δούμε για τα λιονταράκια μου για αύριο. Μισό λεπτά, παιδιά, να βγάλω το χάρτη. Λοιπόν, τα λιονταράκια μου, θα σας πω εδώ, είναι ότι είσαστε, αλλά επειδή αλλάζει η όψη, αλλάζετε κι εσείς, που σημαίνει τι, ότι είσαστε σαφώς πολύ πιο καλά έτσι από σήμερα. Δεν μιλάω για το κομμάτι της λίμπιντο, παιδιά, μιλάω για τα ψυχολογικά, έτσι. Θα δείτε ότι έχετε πάρα πολλά πραγματάκια να κάνετε εδώ και μπορείτε ουσιαστικά αυτά δηλαδή μπορεί να με σκοτώσουν. Είσαστε όλοι και όλες παιδιά εξαιρετικοί, έτσι, δεν το συζητάω. Είσαστε η καλύτερη παρέα που μπορώ να έχω. Λοιπόν, ο Μάνος λείπει, επαναλαμβάνω, αλλά θα μας καλύψει η Ευγενία, θα του στείλει πολλά φυλάκια. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, λοιπόν, ή να ασχοληθούμε με αρκετά εδώ. Και όντως έχετε πραγματικά, είναι μια full day Τετάρτη. Το κομμάτι των επαγγελματικών θα δείτε ότι εδώ μπορείτε να κάνετε και καινούργιες συμφωνίες και να, έτσι, αν θέλετε, διαπραγματεύσεις ή να συνομιλήσετε με συναδέλφους ή κάποια ανώτερα άτομα, ώστε να βρεθείτε σε μια καλύτερη κατάσταση στον κομμάτι του εργασιακού, που μπορείτε να το κάνετε, έτσι. Και βλέπετε τις διαφορές που υπάρχουν μεταξύ ζωδίων, έτσι. Είναι ίδιες οι όψεις, αλλά διαφορετικά στα ζώδια. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό, εδώ σταματάτε το κομμάτι της δοσοληψίας και των αγορών. Την Τετάρτη, λοιπόν, για τα λιονταράκια μου, δεν κάνουμε δοσοληψίες. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Λοιπόν, όσον αφορά το συναισθηματικό γενικά για την Τετάρτη, εύχονται στη σκέψη μας κάποια πράγματα τα οποία έχουν περάσει ή στο παρελθόν ή στο πρόσφατο παρελθόν. Που σημαίνει ότι είναι κάποιες σκεψούλες τις οποίες έχουμε ουσιαστικά όλοι. Λοιπόν, οπότε εδώ κάτι περίεργο,
Αυτό ισχύει όμως και για τα άτομα τα οποία είσαστε μέσα σε μία σχέση, μπορεί να είναι τωρινή ή πολύχρονη, και για τα άτομα τα οποία μεγαλύτερης έντασης και τα άτομα τα οποία είναι solo για τα λιονταράκια, που λίγο δύσκολο το βλέπω. Οπότε, τίποτα περίεργο μέχρι στιγμής. Για μένα, εκμεταλλευτείτε το κομμάτι αυτό της συναισθηματικής φόρτισης και ρίχτε τον καλύτερό σας εαυτό, αν θέλετε, γιατί δεν μπορώ να πω τα υπόλοιπα λείπει και ο Μάνος, στο ετερονίμης. Οπότε από μένα, καλό βόλι. Λοιπόν, αυτό που εννοώ είναι το εμπενεγιούτσο, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, για πάμε τώρα με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή για τα παρθενάκια μου. Λοιπόν, τι αλλάζει για τους παρθένους? Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, θα το δείτε τώρα. Αλλάζει αυτό που κάποιες στιγμές είσαστε πιο ισοστρεφείς, το κομμάτι αλλάζει το ότι βγαίνετε προς τα έξω. Είναι οι μέρες γενεθλίων για εσάς. Είναι λογικό να είσαστε πιο πολύ χαρούμενοι, πιο πολύ διαφορετικοί, αν θέλετε, από άλλες χρονικές περιόδους. Εδώ λοιπόν βγάζετε όλο αυτό το καλό αυτό, όλη αυτή την ευχάριστη, την καλή άβρα και αισθάνεστε, πώς να το πω, ότι φεύγουν κάποια βάρη ουσιαστικά από πάνω σας. Παρατηρήστε το και πείτε μου, εδώ είμαστε, έτσι. Μιλάμε για σήμερα, συγκεκριμένα. Οπότε, ναι, είμαστε σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση ψυχολογική. Παρατηρήστε το, περιμένω τα μηνύματά σας. Ο Δούκας, παιδιά, τον ενοχλώ. Θέλει να κοιμηθεί και τον ενοχλώ και μου γκρίζει. Λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι των επαγγελματικών για σήμερα, εδώ θα σας πω ότι λόγω των συγκεκριμένων όψεων που αυτές σας ευνοούν και επειδή υπάρχετε στο κομμάτι του ήλιου αυτή τη στιγμή, σημαίνει τι, ότι είμαστε ανεβασμένοι. Και όταν είμαστε ανεβασμένοι, και είναι ανεβασμένοι γενικά, μην γελάτε εσείς, από το κομμάτι το συναισθηματικό και ψυχολογικό, γενικά στην ψυχολογία, αυτό φαίνεται και προς τα έξω. Οπότε τι κάνουμε και στα επαγγελματικά και γενικά στην ψυχολογία, το βγάζουμε το καλύτερό μας σε αυτό και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους παρθένους εδώ, έτσι. Ακόμα και άτομα τα οποία μπορεί να έχουν άλλες σκέψεις ή να έχουν κάποια συγκεκριμένα προβλήματα και αυτά, προσπαθούν και βρίσκουν λύσεις. Παρατηρήστε το ή βρίσκονται πιο πολύ σε ηρεμία, σε ήπιο, έτσι, έμπερα-γιούτσο. Σωστά, Ευγενάκη. Λοιπόν, οπότε εδώ το μυαλό σας κόβει πολύ παραπάνω εδώ. Τι σημαίνει αυτό? Μη στέλνετε παιδιά από παντού, δεν σας προλαβαίνω. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε λοιπόν το κομμάτι αυτό και στο επαγγελματικό, που σημαίνει ότι είμαστε πολύ πιο ευχάριστοι, πολύ πιο έτσι δοτικοί, πράγματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε στον επαγγελματικό μας χώρο. Όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι αρχίζει και ξεκαθαρίζει το τοπίο. Δεν έχετε ιδιαίτερο οικονομικό πρόβλημα εδώ και το ξέρετε κι εσείς και οι ίδιοι και οι ίδιες. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι δεν έχουμε 5 φράγκα στην άκρη ή στην τσέπη μας για να μπορούμε να κινηθούμε, γιατί έχετε και το ξέρετε. Υπάρχουν πάρα πολύ λίγες περιπτώσεις που κάνουν υπέρογγες δοσοληψίες, που ναι, εκείνοι ή εκείνες μπορεί να έχουν ένα ιδιαίτερο πρόβλημα. Αλλά ουσιαστικά θα δείτε ότι είναι κομπλέ. Έτσι, σωστά. Μπράβο στους παρθένους. Λοιπόν, ως συνήθως τους μαλώνω, γιατί έχουν κάποια θεματάκια και το κάνω και σε άλλους, αλλά παιδιά, πιστέψτε με ότι σας αγαπάω όλους. Ό,τι ζώδιο και να είσαστε, με λίγες περιπτώσεις διαφορετικές, αλλά κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να βρούμε τα πράγματα και να είμαστε καλά και να περνάμε καλά. Okay. Λοιπόν, βλέπετε όμως τι είπα για σας σήμερα, δεν έχετε παράπονο. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα παρθενάκια. Δεν σας βλέπω όμως να κινείστε. Τι πάθατε σοκ με τα καλά πράγματα που λέω? Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα παρθενάκια μου την Τετάρτη. Εδώ αυτό που θα σας πω είναι ότι συνεχίζει η καλή πορεία, δηλαδή η καλή διάθεση και για την Τετάρτη. Βλέπετε τον εαυτό σας πολύ πιο δυνατό από άλλες χρονικές περιόδους, αν θέλετε. Και στην ουσία αρχίζετε και λύνετε και προβληματάκια τα οποία δεν είχατε βρει λύση μέχρι στιγμής. Αυτό είναι εξίσου σημαντικό, με πολλά πράγματα. Μπορεί να είναι οικογενειακά θέματα, μπορεί να είναι θέματα τα οποία ανήκουν στα αισθηματικά, μπορεί να είναι στα επαγγελματικά, ακόμα και στα οικονομικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, πολύ σημαντικές αυτές οι 2 ημέρες ουσιαστικά για τους παρθένους, παιδιά. Αν θέλετε να κάνετε κάτι,
ή να νομιμοποιήσετε κάτι ή να έρθουν στα δικά σας δεδομένα σε οτιδήποτε χρειαστείτε, μπορείτε να το κάνετε αυτές τις 2 τις ημέρες. Ελπίζω να γίνομαι πιο ξεκάθαρη. Λοιπόν, αγάπη μου γλυκιά. Λοιπόν, εγώ θα βάλω καρδούλες. Αυτό το πράγμα, παιδιά, εκτός από τις καρδούλες, έπρεπε να έχει και αστεράκια και άλλα πράγματα εδώ. Σιγά σιγά θα αρχίσουμε να τα βάζουμε, γιατί έχω μία δυναμία στα αστεράκια, όπως βλέπετε. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει ρε εσείς? Ναι, στον Παρθένο μου για την Τετάρτη. Οπότε ουσιαστικά κάνουμε πράγματα και μπορείτε να τα κάνετε. Έτσι, όσον αφορά το επαγγελματικό, βλέπετε ότι είναι αρκετά σταθερό, οπότε και εδώ μπορούμε να επέμβουμε στον επαγγελματικό τομέα με τον τρόπο τον οποίο επιθυμούμε εμείς, με έναν έτσι, αέρα, αν θέλετε. Και αυτό μπορεί στο τέλος του Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, που ανανεώνεστε γενικώς, θα το δείτε και από το δικό σας χαρακτήρα. Στο κομμάτι των οικονομικών, αν θέλετε να κάνετε ουσιαστικές αλλαγές, δηλαδή μπορεί να είναι μισθός, μπορεί να είναι την παίρνει και βγαίνει μέσα στο σπίτι κτλ. Μπορείτε να ασχοληθείτε 1000% την Τετάρτη. Εδώ έχετε την νοημοσύνη, το IQ αρκετά υψηλό για την Τετάρτη όσον αφορά τα οικονομικά. Οπότε μπορείτε να βρείτε λύσεις ακόμα και εκεί. Στο κομμάτι των αισθηματικών, τι γίνεται εδώ? Για τα παρθενάκια τα οποία είναι solo, δεν θέλω να ασχοληθώ με το αισθηματικό κομμάτι. Βλέπετε ότι κάποιες όψεις σας ευνοούν μέρα με τη μέρα και κάποιες άλλες όχι. Οπότε για την Τετάρτη κάνουμε ένα delete, ένα pause, ένα off αν θέλετε, ό,τι θέλετε εσείς, και δεν ασχολούμαστε με τα αισθηματικά. Ακόμα και να έχουμε ένα ετερονίμηση, ακόμα και να είμαστε με καινούργια άτομα, δεν ασχολούμαστε εκεί, γιατί εάν χάσουμε το κομμάτι της ηρεμίας και της ψυχραιμίας, της ωραίας διάθεσης που έχουμε αυτή τη στιγμή, θα χαλάσουν και όλα τα υπόλοιπα. Έχει μια τάση να το κάνει αυτό ο Παρθένος, έτσι, οπότε δεν θέλω να ανακατευτείτε καθόλου με το αισθηματικό. Εντάξει, λοιπόν, τι να κάνω ρε παιδιά, έπρεπε να τα πω και αυτά. Λοιπόν, ελπίζω να με άκουσαν τα παρθενάκια μου. Πάμε να μπούμε στους ζυγούλιδες. Εσείς, εκτός από μένα και τα άτομα τα οποία μας παρακολουθούν αλλά στέλνουν από το Facebook, έχουμε άλλους ζυγούς εδώ? Όχι οροσκόπο, δεν μιλάω για τον οροσκόπο, έστω και τον οροσκόπο, αλλά ζυγό έχουμε, κανέναν, εκτός από μένα. Απορία το έχω, πραγματικά. Αστεράκια, αυτά είναι, τέτοια θα μου βάζετε εμένα. Αυτά οι καρδούλες. Σας το λέω από τώρα. Λοιπόν, ο ζυγούλης. Όσον αφορά για τα ζυγουλάκια μου σήμερα, θα δείτε ότι έχουμε κάποιες αυξομοιώσεις πάνω και κάτω ουσιαστικά στην ψυχολογία. Είναι λογικό, δεν είναι περίεργο για τους ζυγούς. Θα δείτε ότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε και είναι μία μία full day που δεν ξέρω κατά πόσο θα προλάβουμε να κάνουμε όλες τις δουλειές. Έτσι, είναι λογικό εδώ, αλλά λόγω της δυναμικότητας στην ουσία του ζυγού, μπορεί να προλάβει και να κάνει αρκετά πράγματα που δεν μπορούν να τα κάνουν 10 άτομα μαζί. Οπότε είναι λογικό εδώ έτσι να ασχολούμαστε πιο πολύ είτε με τα επαγγελματικά, είτε με τα οικονομικά, είτε με το σπίτι ή οτιδήποτε άλλο έχουμε να κάνουμε σαν ζυγή. Μία full day λοιπόν για τους ζυγούς και ειδικά για τους ζυγούς τους οποίους έχουν επιστρέψει. Για τους ζυγούς που είσαστε εκτός, είσαστε 3 πουλάκια κάθονται, αλλά και αυτοί κάνουν συγκεκριμένα πράγματα όσον αφορά τα επαγγελματικά και τα οικονομικά. Οπότε, είτε έτσι είτε αλλιώς, ασχολούμαστε σχεδόν πάνω κάτω με τα ίδια πράγματα, αν εξαιρέσουμε το κομμάτι της θάλασσας. Πάμε να δούμε το κομμάτι των επαγγελματικών. Σας είπα ότι ασχολούμαστε και η μεν και η δεν με το κομμάτι του επαγγελματικού, που σημαίνει ότι τρέχουμε ουσιαστικά τα επαγγελματικά μας από σήμερα και στο εξής με διαφορετικό τρόπο, ο καθένας με τον εργασιακό του ουσιαστικά τομέα. Στο κομμάτι των οικονομικών, εδώ να σας πω ότι είμαστε λίγο low αυτή τη στιγμή, γιατί υπήρχαν πάρα πολλά συγκεκριμένα έξοδα και πράγματα τα οποία έπρεπε να κάνουμε, οπότε ουσιαστικά εδώ, ναι, θα μπορέσουμε να τα φτιάξουμε αν δεν έχουν γίνει ήδη πληρωμές που οι περισσότεροι ζυγοί τις έχουν κάνει, τίποτα το περίεργο εδώ. Και όσον αφορά το συναισθηματικό, τι γίνεται εδώ.
Ε, είναι για σήμερα τουλάχιστον μία flat πορεία. Δηλαδή, τα συναισθηματικά του ζυγού για σήμερα είναι λίγο περίεργα. Είναι σαν να μην δίνει σημασία ή δεν θέλει να δώσει καμία απολύτως σημασία. Άλλο να κάνουμε ένα διάλογο π.χ. με το ετερονίμηση και άλλο να ασχοληθούμε έμπρακτα με το κομμάτι της libido ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά και πάλι γίνεται αυτό γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα στο κεφάλι του αυτή τη στιγμή ο ζυγός. Οπότε θα δώσουμε ένα ρεπό στη libido για σήμερα και συνεχίζουμε να δούμε τα αποτελέσματα της Τετάρτης για τους ζυγούς. Λοιπόν, όπως βλέπετε, δεν έχω τίποτα γραμμένο, κοιτάμε τους χάρτες μαζί και βγάζουμε τα αποτελέσματα μαζί. Οπότε, αν έχετε κάτι να ρωτήσετε, το ρωτάτε, ok? Λοιπόν, αλλάζουν τα δεδομένα για την Τετάρτη για τους ζυγούς, γιατί γίνεται αυτό, γιατί αλλάζουν και οι όψεις. Οπότε, εδώ τι κάνουμε? Βλέπετε πάρα πολλά άτομα τριγύρω σας. Δεν υπάρχει ζυγός χωρίς να υπάρχουν άτομα τριγύρω, δεν το συζητάμε εδώ. Αυτό που σας ενδιαφέρει όμως και είναι στάνταρ είναι η καλή, πώς να το πω, παρέα, διάθεση και οτιδήποτε βγάζει μία άβρα ζυγού. Αυτό συμβαίνει πιο πολύ στους ζυγούς του πρώτου δεκαημέρου. Δίνουν αυτή την αίσθηση ότι είναι καλά, ενώ μπορεί να έχουν τα χίλια μίλια προβλήματα. Αυτό θα κάνετε και την Τετάρτη. Σας αρέσει η παρέα, σας αρέσει η συνομιλία, σας αρέσει τα άτομα τα οποία θέλετε να βρίσκεστε και θέλετε να βρίσκεστε κοντά σε αυτά. Οπότε ουσιαστικά εδώ, αν θελήσουμε να δούμε κάποια άτομα, κάντε το. Τα άτομα τα οποία όμως σας προκαλούν, το κορίτσι μου, γεια σου Ραφαέλα μου. Τι κάνεις κουκλά μου? Θα σου βάλω εδώ καρδουλίτσες. Λοιπόν, τι κάνουμε στο κομμάτι των επαγγελματικών? Στο κομμάτι των επαγγελματικών, παιδιά, είμαστε στο πικ, πώς να το εξηγήσω τώρα, να κάνουμε διάφορες αλλαγές στον επαγγελματικό μας τομέα. Οποιουσδήποτε αλλαγές, είτε ακόμα και να μιλήσουμε ουσιαστικά για αλλαγές μέσα στους χώρους αυτούς. Δεν είναι κάτι περίεργο, απλά εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θέλω να πάρετε αποφάσεις. Άλλο είναι να μιλάμε, έτσι, να κάνουμε ένα διάλογο και να πούμε αρκετές απόψεις ο ένας με τον ή σε παρέα ή όσον αφορά συναδέλφους κτλ. Από το να πάρουμε συγκεκριμένες αποφάσεις. Δεν παίρνουμε αποφάσεις, απλά μιλάμε και ανταλλάσσουμε πληροφορίες κτλ. Όσον αφορά το οικονομικό, σας είπα ότι για σήμερα και πραγματικά είναι αρκετά low εδώ. Θα δείτε ότι θα έχετε την ικανότητα αύριο, έτσι, πρώτα ο Θεός, να αλλάξουν τα δεδομένα στο κομμάτι το οικονομικό. Οπότε εδώ θα την βρούμε την άκρη μαζί. Όσον αφορά το αισθηματικό για την Τετάρτη, αυτό που θα σας πω εδώ, εάν θελήσουμε να βρεθούμε με το ετερονίμηση στο κομμάτι της libido ή το συναισθηματικό, μπορούμε άνετα να το κάνουμε. Αλλά για μένα, αφήστε το συναισθηματικό, γιατί αρχίζει και μας πέφτει αρκετά βαρύ εδώ, είναι περιπτώσεις τέτοιες, οπότε ασχοληθείτε λιγάκι με το κομμάτι της libido. Το εμπενεγιούτσο δηλαδή είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τρίκ για να αισθανθούν καλά οι ζυγοί. Οπότε δεν ξέρετε τι μπορεί να σας περιμένει για αύριο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Όσον αφορά, παιδιά, τις αστρολογικές όψεις, βλέπετε ότι λέμε τα ζώδια. Σωστά, σωστά. Αν λοιπόν είσαστε κάτι άλλο σε οροσκόπο, μπαίνετε και το ακούτε κανονικά. Οπότε να έχετε μια ολοκληρωμένη άποψη τι κάνουμε και τι δεν κάνουμε, ok? Ραφαέλα μου, τι κάνεις, παιδί μου? Λοιπόν, πάμε να μπούμε τώρα στους Σκορπιούς. Σήμερα να σας πω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ημέρα για τους Σκορπιούς. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχετε να κάνετε εκτός από πάρα πολλά πράγματα και δεν είναι η καλύτερη σας σε αυτό, αλλά είσαστε αρκετά δυνατοί και δυνατές για να μπορείτε να τα πραγματοποιήσετε. Αυτό είναι το καλό, το κομμάτι στο Σκορπιό αυτή τη στιγμή. Οπότε ουσιαστικά εδώ ό,τι έχετε βάλει στο μυαλό σας, γιατί πηγαίνει με πρόγραμμα ουσιαστικά ο Σκορπιός εδώ, μπορεί άνετα να το πραγματοποιήσει. Αυτό μπορεί να ισχύει και στο κομμάτι των επαγγελματικών εδώ
Γιατί μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα και να αλλάξετε και πράγματα όσον αφορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Το κομμάτι το επαγγελματικό σε θέματα που αφορούν την επικοινωνία και τον κόσμο, και εδώ αλλάζει όλο αυτό και είναι πάρα πολύ καλό για τους ανθρώπους αυτούς, έτσι. Και στο κομμάτι το οικονομικό αρχίζετε και μαζεύετε στην ουσία από εδώ και στο εξής για να ανέβει ουσιαστικά το οικονομικό. Είναι μια πάρα πολύ καλή ημέρα, οπότε να ασχοληθούμε με πάρα πολλά πράγματα. Αυτό εννοούσα εξ αρχής. Όσον αφορά το αισθηματικό, το ερωτικό, αν θέλετε, ό,τι θέλετε εσείς, βλέπετε ότι υπάρχουν συγκεκριμένα, θα το δείτε από σήμερα, ότι υπάρχουν συγκεκριμένα άτομα τα οποία ενδιαφέρονται για σας. Θα το δείτε, ακόμα και αν δεν το έχετε καταλάβει. Μιλάω για τα άτομα τα οποία είναι solo. Για τα άτομα τα οποία έχετε μία συγκεκριμένη σχέση, θα δείτε τον άνθρωπό σας, τον άνθρωπο δηλαδή το ετερονίμηση, να ασχολείται σαφώς πολύ παραπάνω με εσάς. Είναι κάτι όμως το οποίο χρειάζεστε. Τίποτα το περίεργο μέχρι στιγμής. Αν αντιληφθείτε που θα το αντιληφθείτε κάτι τέτοιο, δώστε του ή της ό,τι χρειάζεται. Να είσαστε περισσότερο ερωτικοί στο κομμάτι της libido. Αυτό εννοώ, έτσι, να δώσετε τη libido, αλλά να δώσετε και το κομμάτι το συναισθηματικό που μπορεί κάποιος ή κάποια να χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους σκορπιούς μου για την Τετάρτη. Λοιπόν, είναι λίγο περίεργη η μέρα η Τετάρτη, σας το λέω από τώρα για να ξέρετε και εσείς τι πρέπει να κάνετε και το τι όχι. Υπάρχουν κάποια πραγματάκια τα οποία εσείς έχετε βάλει σε μια συγκεκριμένη πορεία, δηλαδή ακόμα και διαδρομές και μετακινήσεις και οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με το οτιδήποτε είχατε σχεδιάσει για την Τετάρτη. Δεν είναι όλα τόσο βολικά, είναι λίγο περίεργη όψη, θα είσαστε κι εσείς λίγο περίεργοι, λίγο πιο τσαντισμένοι, λίγο, τι σας είπα τώρα, οκ. Λοιπόν, απλά λίγο προσοχή παραπάνω, τίποτα το περίεργο. Όσον αφορά το επαγγελματικό, θα δείτε ότι σιγά σιγά κάποια εμποδιάκια που υπήρχαν στο κομμάτι το επαγγελματικό σιγά σιγά ξεπερνιούνται και αυτά. Αυτό ισχύει για την Τετάρτη, οπότε η Τετάρτη είναι σαφώς μια πολύ καλύτερη μέρα στα επαγγελματικά από άλλες περιόδους. Θα δείτε ότι και το κομμάτι το οικονομικό, αν το λειτουργήσετε έτσι ακριβώς όπως το σκέφτεστε εσείς την Τετάρτη, θα μπορεί να λειτουργεί με τον δικό σας τον καλό τρόπο, οπότε μαζεύουμε αυτή τη στιγμή. Και στο κομμάτι το συναισθηματικό θα δείτε ότι αν θελήσετε να έχετε περισσότερη ή συναισθήματα ή εύνοια από το ετερονίμηση ή περισσότερη ανάγκη για επαφή με ανθρώπους διαφορετικούς κάθε φορά για αυτούς που είσαστε, για εκείνες και για εκείνους που είσαστε solo, θα δείτε ότι Τετάρτη μπορείτε να κάνετε τέτοιες κινησούλες. Ένα κομμάτι φλερτ οπότε θα υπάρχει. Σας το λέω από τώρα για να ξέρετε κι εσείς τι πρέπει να κάνετε και το τι όχι. Λοιπόν, πάμε. Ποιος ήταν, Ραφαέλα, εσύ ήσουν Σκορπιός, εσύ είσαι. Και κι άλλους εδώ μέσα, απλά δεν γράφουμε, σας το λέω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα τοξοτάκια. Πάμε να δούμε τους τοξότες για σήμερα. Αυτό που θα σας πω εδώ είναι ότι είναι αρκετά περίεργοι και περίεργες για σήμερα, γιατί έχει να κάνει με το κομμάτι των συναισθημάτων. Είναι εξίσου συναισθηματική όπως είναι και ο καρκίνος. Οπότε ουσιαστικά εδώ έχει να κάνει με τα συναισθήματα. Σε άλλους είναι αρκετά ανεβασμένα και σε άλλους αρκετά χαμηλά, αναλόγως με τη συναισθηματική κατάσταση στην οποία παραβρίσκονται τώρα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αν υπάρχει εγώ καιρός, ο οποίος είναι ερωτευμένος και περνάει καλά αυτή τη στιγμή, είναι super duper wow. Έτσι, είναι καλυμμένο στο κομμάτι το συναισθηματικό. Αγάπη μου! Φιλάκια πολλά! Καλώς σας βρήκα, αγάπη μου. Και φιλάκια και καρδούλες και ό,τι επιθυμεί. Και εμένα μου έλειψες και το ξέρεις. Λοιπόν, οπότε εδώ στα άτομα τα οποία είσαστε λίγο εκτός από άτομο, συγκεκριμένο δίπλα σας, από ετερονίμηση, είσαστε περίεργα. Δηλαδή είναι up and down. Δεν υπάρχει κάτι περίεργο. Οπότε συναισθηματικά, αν είσαστε καλυμμένοι, είσαστε super duper wow. Για τους εγώκερους, έτσι. Γιατί είπα? Για τους τοξότες. Λοιπόν, ναι, ήθελα
κάτι συγκεκριμένο να πω για τους εγώκερους, γι' αυτό μιλάμε για τους τοξότες, παιδιά, για σήμερα και για αύριο, αλλά θα επέμβουμε λίγο παραπάνω στους εγώκερους, γιατί έχω πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα να πω που μπλέκονται με τα κοινά εδώ των τοξωτών. Τι κάνουμε στο κομμάτι το επαγγελματικό. Εδώ, να σας πω ότι έχετε ένα κομμάτι αλλαγής. Οι τοξότες έχουν αυτό το σκηνικό, μπορούν να επέμβουν άνετα και στα επαγγελματικά τους και στα οικονομικά, όχι τόσο πολύ, αλλά εδώ υπάρχουν αρκετές αλλαγές πάνω στο κομμάτι των επαγγελματικών. Τώρα αλλάζετε το λενάκι. Αλλάζετε, παιδιά, τώρα περιβάλλον, αλλάζετε, δεν ξέρω, εργασία, κάνετε κάποιες αλλαγές μέσα στους επαγγελματικούς χώρους, μιλάμε για τους τοξότες. Δεν ξέρω τι κάνετε, πάντως καλώς το κάνετε. Όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι εάν καθίσετε αυτή τη στιγμή, μιλάω για σήμερα 27, και σκεφτείτε ποιες είναι οι πιθανές επενδύσεις που μπορείτε να κάνετε ή πώς μπορείτε να μαζέψετε λιγάκι το οικονομικό, σαφέστατα μπορείτε να βρείτε λύση. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, όσον αφορά το αισθηματικό γενικά, θα δείτε ότι το κομμάτι της libido, όποτε λέω libido, γιατί δεν φταίω εγώ, παιδιά, ζυγός είμαι. Λοιπόν, θα δείτε ότι είναι αρκετά ανεβασμένος ο ιστός της ημέρας. Λοιπόν, οπότε εδώ μπορούμε να κάνουμε και άλλες κινησούλες ουσιαστικά στο κομμάτι το εμπενεγιούτσο. Οπότε, για μένα, τοξοτάκια μου, χρησιμοποιήστε το εμπενεγιούτσο, είτε έχετε σχέση ή δεν έχετε σχέση. Εντάξει, σας το λέω από τώρα. Γι' αυτό χαμογελάω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα τοξοτάκια μου για αύριο. Ραφαέλα, πού πήγες, παιδί μου, εξαφανίστηκες? Λοιπόν, λέμε για τους τοξότες. Εδώ. Ναι, Ευγενή Αγαθή, είχα στο μυαλό μου και ήθελα να πω κάποια πράγματα για τον εγώ καιρό, γιατί παρεμπιπτόντως κόλλαγε σε κάποια πράγματα με τον τοξότη. Θα σου πω σε λίγο, θα ακούσεις. Και δεν είσαι μόνη, υπάρχει και άλλος κόσμος συγκεκριμένα που θέλω να ακούσετε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Λοιπόν, πάμε για τους τοξότες για αύριο. Εδώ να σας πω ότι είναι μια καλή μέρα, σαφώς για τους τοξότες, η αυριανή. Είναι εντελώς διαφορετική εδώ από κάποια άλλα ζώδια, τα οποία πραγματικά επηρεάζονται. Όσο για εσάς, δεν επηρεάζεστε σχεδόν καθόλου από τις όψεις, τις οποίες είναι λίγο περίεργες, γιατί και έξω μπορείτε να βγείτε και πράγματα μπορείτε να κάνετε και ένα σωρό δουλειές μπορείτε να κάνετε και άτομα να δείτε, να βγείτε με φίλους, με γνωστούς, με παρέες κτλ. Ακόμα και με τα άτομα της οικογένειας κτλ. Οπότε εδώ, ναι, είναι μια πολύ καλή μέρα για τους τοξότες να πραγματοποιήσουν ό,τι ακριβώς κινήσεις θέλουν οι ίδιοι και οι ίδιες. Και στο κομμάτι των επαγγελματικών σας δίνεται ικανότητα να κάνετε πραγματάκια, έτσι. Αλλά θέλω λίγο προσοχή, 1000% προσοχή, για τα επαγγελματικά και τα οικονομικά, την Τετάρτη στους τοξότες. Βλέπετε πώς αλλάζουν οι όψεις και τι μεγάλες διαφορές έχουν. Αρκετά προσεκτικά, έτσι. Όσον αφορά το αισθηματικό για την Τετάρτη, θα σας πω ότι είναι μια flat γραμμή, δεν ασχολείστε και πολύ με το αντικείμενο, μιλάμε για τις τοξότες, οπότε ναι, εδώ μπορείτε να κάνετε ακριβώς ό,τι θέλετε εσείς. Δεν θέλετε να κάνετε τίποτα, μην κάνετε απολύτως τίποτα. Δεν χρειάζεται να είμαστε ο ένας πάνω στον άλλον κάθε 3 δευτερόλεπτα. Έχουμε προσωπική ζωή, έχουμε πράγματα να κάνουμε. Αν χρειαστούμε να κάνουμε και το γούζου ή τη λίπητο, την ανεβασμένη, έτσι το κάνουμε. Κάντε το λοιπόν την Τρίτη και όχι την Τετάρτη. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στα εγωκεράκια, που θέλω να πω κάποια πραγματάκια συγκεκριμένα εδώ. Σας είπα λοιπόν πριν, ναι, δεν πολύ θυμάμαι, αλλά κάτι μου έρχεται στο κεφάλι, Ραφαέλα. Αλλά έχεις βγάλει και το Facebook, έτσι. Στο έχω δώσει τον έχεις τον αριθμό. Άμα έχεις τον αριθμό, είτε στο Viber είτε στο τέτοιο, μπορούμε να επικοινωνήσουμε εσύ ή στο Instagram. Γιατί δεν θυμάμαι αν έχεις στο Facebook. Λοιπόν. Και γιατί πρέπει να περιμένουμε εσύ το ζαβό εδώ πέρα και δεν κάνουμε κάτι καινούριο? Έλεος. Δεν κατάλαβα. Θα περιμένουμε αιωνίως εμείς
τον Κορνήλιο να έρθει, είμαστε σοβαροί τώρα. Και ο μέτρα γυναίκα. Έλα. Λοιπόν, σε δίνω εγώ άμα θες, άνετα. Λοιπόν, δεν μας ενδιαφέρει, θα σου κάνω μεταμόσχευση. Καλώς το κορίτσι μου. Καλώς το κορίτσι μου, Αγγελικούλα μου. Φιλάκια πολλά, αγάπη μου, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ραφαέλα, μην γελάς. Σε δίνω, σου λέει, ρε. Όντως, σε δίνω άνετα εσένα. Λοιπόν, εσένα και πάρα πολύ κόσμο εδώ. Σας είπα ποιοι είσαστε solo, ποιοι δεν έχετε κάτι αυτόν τον καιρό. Εγώ σας έχω δώσει άνετα. Μην σας πω ότι μπορεί να ανοίξουμε και κανένα τέτοιο γραφείο μέσα από εδώ και γίνεται χαμός. Σας το λέω από τώρα. Και καλά άτομο, όχι ό,τι να είναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τα εγωκεράκια για σήμερα. Σας είπα λοιπόν πριν στον τοξότη ότι οι εγώκεροι έχουν το αυτού τι. Τα άτομα λοιπόν οι εγώκεροι που έχουν κάποια συγκεκριμένα σχέση, ευχαριστώ πάρα πολύ παιδάκια, θα δείτε ότι και περνάνε καλά, έτσι. Αυτό λέω, να ανοίξουμε ένα ρημαδογραφείο συνοικεσίων, να κάνουμε δουλειά εδώ πέρα. Και να περνάμε και καλά. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, θα δείτε λοιπόν εδώ ότι όσο έχετε σχέση κανονική, ξεκανονική, δεν μας νοιάζει, αρκεί να περνάτε καλά. Αυτά τα άτομα, αυτοί οι εγώκεροι, είναι καλά σήμερα. Παρατηρήστε το και πείτε μου. Για τα άτομα που είσαστε solo, δεν έχετε βρει κάτι καλό, είσαστε μόνοι σας αυτή τη στιγμή, θα δείτε ότι είναι λίγο περίεργη η ψυχολογία σας. Έτσι. Αλλά εδώ θα σας πω ότι είσαστε 1000% σίγουρες πώς πρέπει να κινηθείτε στο κομμάτι το αισθηματικό και ψυχολογικό. Οπότε, ναι, δεν είναι μια κακή ημέρα. Πάμε να δούμε το κομμάτι των επαγγελματικών. Τι κάνουμε εδώ? Εδώ βλέπετε ότι κάποιες φορές ο εγώκερος μπορεί να ζορίζεται στο κομμάτι το επαγγελματικό, εάν δεν είναι κάτι το οποίο του αρέσει ή της αρέσει ή της ταιριάζει. Οπότε, ναι, κάποιες φορές βλέπετε να είναι λίγο σκεπτικός ή σκεπτική ο εγώκερος. Είναι λίγο περίεργη στο κομμάτι αυτό το επαγγελματικό. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θα κάνουν τη δουλειά τους σωστά. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι μια ωραία ευκαιρία και να περάσετε καλά και στο κομμάτι το εργασιακό και να κάνετε και τα πράγματα όπως ακριβώς θελήσετε εσείς στα επαγγελματικά. Όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι έχει ξεκινήσει και ανοίγει, δηλαδή υπάρχει μια μικρή έως μεγάλη άνοδος στο κομμάτι των οικονομικών από εδώ και στο εξής. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό. Είναι αυτό που σας είπα. Θα δείτε ότι για αυτούς που είναι με κάποιο τέρι μαζί και είναι καλά, θα περάσουν καλά σήμερα. Για τους που είσαστε solo, έτσι, είτε έχετε χωρίσει πρόσφατα ή στο πρόσφατο παρελθόν, θα δείτε ότι αρχίζετε και παίρνετε τα πάνω σας και ξέρετε ποιες επιλογές πρέπει να κάνετε. Αν θα θελήσετε να μείνετε λίγο ακόμα μόνοι σας ή αν θα χρειαστεί να βρείτε κάποια καινούργια άτομα που σαφώς μπορείτε να το κάνετε. Οπότε για τους εγώκερους παιδιά είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα. Λοιπόν, το εμπενεγιούτσο εννοείται ότι μπορείτε να το κάνετε. Και εδώ που τα λέμε ρε παιδιά, το σεξ είναι το πιο εύκολο πράγμα. Βγαίνεις έξω, καλή νύχτα μας. Το να είσαι όμως με έναν άνθρωπο και να κάνεις έρωτα, έτσι, θα την κάνουμε παιδιά βίβη την εκπομπή. Είναι εντελώς διαφορετικό. Εντάξει, σεξ μπορούμε να κάνουμε με τον οποιοδήποτε ή την οποιαδήποτε. Έρωτα όμως, τα άτομα που πραγματικά αγαπάμε, τα άτομα τα οποία θέλουμε και μας θέλουν. Και είναι εντελώς διαφορετικό. Λοιπόν, οπότε τι μας χαλάει. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει ρε εσείς? Για τον εγώκερο για αύριο. Ναι, για τον εγώκερο την Τετάρτη δεν λέμε? Λοιπόν, η Τετάρτη λοιπόν είναι μια σχετικά καλή ημέρα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ναι, μεν έχετε κάποιες σκεψούλες όσον αφορά πάλι το επαγγελματικό, γιατί
γιατί αρχίζετε και σας δίνει στην νευρική σας κατάσταση εδώ, αλλά υπάρχουν και κάποιες, έτσι, πώς να το πω, πώς κανονίζουμε, ξέρω εγώ, να πάρουμε το λεωφορείο και να πάμε εκεί. Γίνονται διάφορα τέτοια ευτράπελα, οπότε έχετε λίγο το νου σας, γιατί είναι λίγο περίεργη η ημέρα. Τίποτα δηλαδή που να μας σπάσει όλο το νευρικό σύστημα. Οπότε όλα αυτά τα σκηνικά θα τα έχουμε, θα τα δείτε. Όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι είμαστε σε καλά πλαίσια, επαναλαμβάνω, θα το δεις στο τέλος του μήνα που θα ξεκινήσεις και θα έχεις μία μικρή άνοδο στα οικονομικά. Θα το δεις και θα μου πεις. Απλά δεν θέλω την Τετάρτη, ευγενία, και όλοι εσείς που παιδιά είσαστε εγώκεροι, να κάνετε δοσοληψίες. Επαναλαμβάνω, το λέω κανονικά, έτσι, για να σας φύγει αυτή η απορία. Εντάξει. Δεν είναι ραντάκι, παιδιά, αυτό. Εδώ, αυτή το κόψιμο που κάνει είναι το χέρι μου. Εντάξει. Μας έφυγε η απορία. Λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι το αισθηματικό, για την Τετάρτη, θα δείτε ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία μέρα για να ασχοληθείτε με το αισθηματικό και με το εμπενεγιούτσο. Οπότε, στο κομμάτι το ερωτικό, της libido, θα δείτε ότι η libido σας παρεπιπτόντως είναι ανεβασμένη. Εμπενεγιούτσο λοιπόν, με τα μπούνια. Δεν θέλω όμως να ασχοληθείτε με το κομμάτι το συναισθηματικό. Το να κάνουμε λοιπόν έρωτα ή οτιδήποτε άλλο μπορούμε να το κάνουμε, να κάνουμε σεξ μπορούμε να το κάνουμε με καινούργια άτομα κτλ. Αλλά δεν θέλω να επέμβετε ουσιαστικά στο μπούρου-μπούρου, δηλαδή στους διαλόγους σου είπα, μου είπες κτλ. Εντάξει, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα αυτά που σας λέω, και αυτό και επέμενα να περιμένετε λιγάκι να σας πω ακριβώς τι γίνεται εδώ. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Λοιπόν, είπαμε και για το εγώ κεράκι μου για αύριο. Πάμε παρακάτω. Στους αγαπημένους υδροχόους που βλέπω μία υδροχό εδώ. Έχουμε άλλο υδροχό, παιδιά, εδώ. Πού πάει το καλαμάκι, βόλτα. Λοιπόν, υδροχόοι για σήμερα. Εδώ να σας πω ότι είναι μια εξαιρετική ημέρα από την άποψη ότι υπάρχουν πάρα πολλές. Δεν το κουβάλισα από το νερό, το ξέχασα, κάπου μέσα δάψα. Εδώ να σας πω. Όχι ρε εσείς, έχουμε κι άλλους. Και η Δήμητρα μου λέει υδροχόος είναι. Μίτσο, πες παιδί μου, δεν είσαι υδροχόος. Και η Αναστασία υδροχόος. Λοιπόν, έχει και άλλους παιδιά, απλά δεν μπαίνουν να γράψουν. Μας ακούνε αρκετοί. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τον υδροχόο για σήμερα. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα τα οποία μπορείτε να πραγματοποιήσετε και να τελειώσετε και κάποια πράγματα για τα οποία είχατε έτσι φλού στην άκρη για να τελειώνουν και αυτά γρήγορα. Και οτιδήποτε εργασίες είχατε κτλ. Είναι μια πάρα πολύ καλή μέρα να τα τελειώνετε όλα. Οπότε ναι, μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα. Είναι μια full day, αλλά μια πολύ πιο ήπια full day. Όσον αφορά το επαγγελματικό, θα δείτε παιδιά εδώ ότι τα προλαβαίνετε όλα. Δεν έχω ιδέα ποιος είναι. Πήγαινε να δεις Δουκάκο ποιος είναι έξω. Λοιπόν, θα δείτε ότι μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα στο επαγγελματικό και να τελειώσετε και πώς να το πω, εργασίες τις οποίες σας έχουν αναθέσει, πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με το επαγγελματικό. Μπορείτε να το κάνετε αυτό. Και στο οικονομικό, εδώ έχετε κάποιες σκέψεις. Τώρα, τι σκέψεις όσον αφορά το οικονομικό έχετε, δεν ξέρω. Πάντως εδώ, ναι, μεν μπορείτε να συζητήσετε κάποια πράγματα πάνω στο οικονομικό. Τώρα, με ποιους και τι κάνετε, δεν ξέρω, παιδιά, αλλά σίγουρα υπάρχουν άτομα που μπορούν να σας βοηθήσουν πάνω εκεί. Αλλά υπάρχουν κάποιες σκέψεις δικές σας. Εδώ, για μένα, πολύ καλά θα κάνετε να τις συζητήσετε χωρίς να οριστικοποιήσετε στην ουσία καταστάσεις. Έτσι. Όσον αφορά τα αισθηματικά για τους υδροχόους εδώ για σήμερα, θα σας πω ότι είναι μια μέρα που είναι λίγο κουκουρούκου σερενάτα. Γιατί στην ουσία είναι μια flat day όσον αφορά το αισθηματικό. Δεν ασχολείστε ή δεν προλαβαίνετε να ασχοληθείτε ή δεν θέλετε να ασχοληθείτε με το κομμάτι το συναισθηματικό. Οπότε είτε έχετε κάποιο ετερονίμηση, είτε είσαστε solo ή οτιδήποτε άλλο, δεν ασχολείστε καθόλου. Δεν μας χαλάει κιόλας. Να έχουμε και το κεφάλι μας ήσυχο. Τι λέτε? Έτσι, μπράβο.
Να σας πω ότι αυτό δεν είναι περίεργο για τον υδροχόο. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους υδροχόους μου για αύριο. Αμάρε, Ραφαέλα. Όντως εσένα σε δίνω, στο λέω από τώρα να επικοινωνήσεις. Να δω πού, σε ποιον από όλους, να διαλέξουμε μαζί και θα τα κανονίσουμε. Εντάξει. Ξέρετε τι σκεφτόμουν που θα ήταν πάρα πολύ ωραία ιδέα. Κάποια στιγμή να κλείσουμε, παιδιά, ένα μαγαζί και όσοι είσαστε τουλάχιστον Αθήνα ή σε κοντινά έτσι σημεία, να συναντηθούμε όλοι μαζί. Δεν θα πεθάνουμε στο γέλιο? Πείτε μου λίγο. Τι εννοείς, ποιο μεσαίωνα? Δεν θα σε χτυπήσω, μωρή, με κανένα τέτοιο στο κεφάλι να σε σύρω. Μία γνωριμία θα κάνεις. Τι τραβάω, Παναγία μου? Εγώ φταίω. Δίσκο πάρτι. Δεν θα μας μείνει άντερο, ρε εσείς. Άντερο όμως κανονικά από τα γέλια. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους συντροχώους για την Τετάρτη. Αυτό που θα σας πω εδώ... Ο Δούκας, παιδιά, μην τρελαίνεστε, θέλει να φάει κόσμο. Τι λες, αγάπη? Καλά, δεν μας πειράζει να πηγαίνουμε και σε σημεία. Ούτως ή άλλως, σιγά σιγά αρχίζω και τώρα είμαι σε λίγο καλύτερη κατάσταση από τα χειρουργεία και αυτά. Οπότε κάποια στιγμή, έστω και να μην έχεις έρθει εσύ, Αναστασία μου, ή να μην συναντηθούμε και ποτέ, δεν σημαίνει ότι έτσι, πάω τον Δούκα, έτσι. Δεν σημαίνει ότι δεν θα σε συναντήσω και στην Κρήτη πρώτα ο Θεός θα έρθω και σε πολλά σημεία. Κάθε Κυριακή εκδρομή. Σοβαρέμπιζω, αλήθεια. Δεν βγαίνει, ρε εσύ, δεν γίνεται αυτό. Για πρακτικούς λόγους. Το να συναντηθούμε όμως μια φορά το χρόνο, κάτι γίνεται. Ένας από εδώ, ένας από εκεί, κάτι θα βρούμε να κάνουμε. Λοιπόν, δεν γίνεται, ρε εσύ, γιατί όλοι είναι σε διαφορετικά σημεία και σε... Δεν γίνεται αυτό, πρακτικά. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Μπορείς να γράψεις, παιδί μου, τι μαγαζί? Μην γράψεις τι και πώς, αλλά απλά τι είναι, αν μπορείς. Λοιπόν, αλλιώς στο τέτοιο μέσα, στο Facebook δεν με έχεις. Μπορείς να μου στείλεις προσωπικό μήνυμα. Πρόλαβες. Στέλνουν άλλοι, δεν ξέρω τι γίνεται. Πού είχαμε μείνει, ρε, θα με αφήσετε να μιλήσω? Λοιπόν, για την Τετάρτη, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Στην αδυναμία μου έπεσες. Στο λέω από τώρα. Εγώ και 40 ποδαρούσες. Μπράβο, σωστά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν για τον υδροχόο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Φιλάκια σε όλους. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τον υδροχόο. Αυτό που θα σας πω εδώ. Τι? Πρώτα ο Θεός, πιστέψτε με, θα προσπαθήσω και θα έρθω παντού. Απλά πρέπει να βρω τρόπο. Δηλαδή, αν δουλεύουν τα άτομα που μπορούν να μεταφέρουν ή να γίνει οτιδήποτε, θα συνεννοηθούμε σιγά σιγά και πρώτα ο Θεός να είναι καλά, να είμαστε όλοι καλά. Κάποια στιγμή θα περάσω από όλες τις περιοχές. Σας το λέω από τώρα, να το ξέρετε. Οπότε λίγο δύσκολο να μην σας συναντήσω. Εκτός και αν δεν θέλετε εσείς. Άλλο. Χαρά μου είναι, πιστέψτε με. Λοιπόν, είναι λίγο περίεργη, έτσι, περιοδία, ένα tour το χρειαζόμαστε. Είναι λίγο περίεργη η Τετάρτη για τον υδροχόο. Θα δείτε ότι κάποιες σκέψεις θα σας ταλανίσουν λίγο το μυαλουδάκι. Αυτό έχουν να κάνουν με πράγματα τα οποία είναι της καθημερινότητας και συν πράγματα τα οποία έχετε περάσει στο παρελθόν. Οπότε εδώ είναι λίγο περίεργη σαν μέρα, έτσι, στο κομμάτι το ψυχολογικό της ψυχολογίας. Όσον αφορά το επαγγελματικό για την Τετάρτη, δεν θα σας πω ότι είναι μια super duper wow. Θα δείτε ότι υπάρχει μια σχετική ταλαιπωρία, όπως και σε άλλα ζώδια, και στις διαδρομές και στις μετακινήσεις και μέσα στον χώρο τον εργασιακό. Οπότε, αν χρειαστεί να κάνουμε το οτιδήποτε, τα κάνετε όλα μηχανικά και ήπια και μέχρι εκεί. Οπότε μην προβληματιστείτε, αυτό εννοώ. Όσον αφορά τα οικονομικά, θα δείτε ότι υπάρχει μια, πώς θα το εξηγήσω, μια στάνταρ, ένας μισθός στάνταρ, κάτι το οποίο είναι οικονομικό στάνταρ, οπότε εδώ σιγά σιγά μπορούμε να κάνουμε και τις συζητήσεις τις οποίες λέγαμε για σήμερα και να επενδύσουμε το κομμάτι το οικονομικό να ανέβει λιγάκι με τον οποιοδήποτε τρόπο. Όσον αφορά για το αισθηματικό, επειδή σας είπα ότι η Τετάρτη είναι μια σχετικά περίεργη ημέρα και ισχύει για πολλά ζώδια εδώ, δεν θέλω ουσιαστικά
να κάνετε πραγματάκια που αφορά το αισθηματικό και ισχύει και για την Τετάρτη. Αλλά, εάν έχετε όμως για τους συντροφούς που έχετε μία μόνιμη σχέση, εκεί μπορείτε να επενδύσετε και να κάνετε πραγματάκια, αλλά όχι στο αισθηματικό, δηλαδή στο μπουρου-μπουρου και οτιδήποτε άλλο, στα γουζου-γουζου, στο κομμάτι της libido. Εκεί είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος να αποφεύγουμε πραγματάκια και να είμαστε καλά. Σωστά? Λοιπόν, οπότε χρησιμοποιούμε τι παιδάκια, το έμπαινε γιούτσο. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους last but not least ιχθύες, τα ψαράκια μου τα αγαπημένα. Να δούμε τι ισχύει για σήμερα. Έτσι. Πάμε λοιπόν στα ψαράκια μου, τα οποία ψαράκια μου ουσιαστικά τώρα θα είναι στους χώρους εργασίας κτλ. Ή θα ξυπνήσουν πολύ αργότερα, αναλόγως με το τι έχει να κάνει ο καθένας και η καθεμία. Αλλά από μένα, παιδιά, πολλά φιλάκια, γιατί ξέρω αργότερα, οπότε δεν με ανησυχεί καθόλου. Φιλάκια πολλά. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα έτσι ωραία μηνύματα που μου στέλνετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τα ψαράκια. Αυτό θα σας πω ότι είναι μια αρκετά καλή ημέρα σήμερα, που μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα. Τι λες πάνω μου? Τι να κάνουμε λίμπα, βρε? Πάνω μου τώρα πρωτοβαίνεις. Είσαι καινουριός. Καλώς όρισες στην παρέα. Λοιπόν, αρκετά πράγματα για σήμερα. Βλέπετε ότι είναι μια full day. Αν χρειαστεί να κάνετε και στο κομμάτι των επαγγελματικών, αλλά και στον τρόπο τον οποίο εσείς συμπεριφέρεστε και μέσα στην οικογένεια και εκτός οικογένειας, δηλαδή φίλους γνωστούς και τα λοιπά, μπορείτε να κάνετε τα πάντα όλα. Οπότε εδώ ουσιαστικά είναι μια πολύ καλή ημέρα, έτσι, να τελειώσετε. Άιντε στο φως και μπήκες. Καλώς όρισες λοιπόν πάνω μου. Λοιπόν, εδώ να σας πω κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Όσον αφορά το οικονομικό, από εκεί που δεν περιμένατε πολλά, βλέπετε ότι υπάρχει μία μικρή οικονομική άνοδος, ίσως και μεγάλη. Εδώ είναι πάρα πολύ καλό αυτό για τους ιχθύες, για τα ψαράκια, εννοείται, αλλά θα δείτε ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία θα πρέπει ουσιαστικά από εδώ και στο εξής να διαχειρίζεστε με διαφορετικό τρόπο στα οικονομικά. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό, αν θέλετε, για σήμερα. Θα δείτε ότι οι ιχθύες... Δεν μπορώ να πω τίποτα. Ναι. Ή ο προβολέας. Αναλόγως. Μάλλον ο προβολέας είναι. Λοιπόν, να σας βάλω και καμπούλες, γιατί με κάνετε και γελάω και μου αρέσει. Παιδιά, καλωσορίστε τον πάνω. Που είδε φως το παιδί και μπήκε. Είναι ωραία εδώ πάνω, κάτσε. Λοιπόν, δεν μας είπες και τι ζώδιο είσαι, Πανουλή. Πάμε να δούμε λοιπόν για τα ψαράκια μου τα αγαπημένα, από είχαμε μείνει, τα αισθηματικά. Πεφωτισμένοι. Όχι, για την Τρίτη. Να συνεχίσουμε για την Τρίτη για τα ερωτικά. Εδώ να σας πω λοιπόν ότι αν θέλουμε να παίξουμε το εμπένε γιούτσο, το παίζουμε άνετα εδώ, εννοείται. Αλλά δεν θέλω να ξεκινήσουμε... Τι? Μάλιστα. Λοιπόν, σε χαιρετάει όλη η παρέα πάνω. Καλώς όρισες, λοιπόν. Δεν θέλω να κάνετε καινούρια πράγματα στο κομμάτι το αισθηματικό. Τι είναι αυτό που λέω? Είναι ότι δεν θέλω να ξεκινήσετε καινούριες σχέσεις, τουλάχιστον για σήμερα. Σας το λέω γιατί είναι μια περίεργη ημέρα. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχουν ασυνεννοησίες, μπορεί να υπάρχουν κάποια πραγματάκια τα οποία δεν μπορείτε να διαχειριστείτε ακόμα και να πέσετε σε ένα τύπου διάλογο. Δεν θέλω οπότε τα καινούργια άτομα αυτά να γίνουν. Δεν θέλω να κάνετε και ουσιαστικά καινούργιες επαφές. Αυτό είναι. Πάμε λοιπόν να δούμε. Είναι κύριος, έτσι. Ο κύριος Πάνος είναι κύριος εδώ. Λοιπόν, πάμε να μπούμε για αύριο για τα ψαράκια μου. Πανούλη, να σε ειδοποιήσω γιατί προφανώς τη φορά, αν θέλεις να είσαι στην παρέα μας, επειδή κάνουμε και
δεν είσαι εγγεγραμμένος, δεν μπορείς να τις δεις. Απλά σε ειδοποιώ αν θέλεις, έτσι, γιατί δεν χρεώνεσαι κάτι προς Θεού. Είναι μόνο η εκπομπή για εσάς. Λοιπόν, μπορείς να πατήσεις την εγγραφή, εννοείται χωρίς να χρεωθείς, και το καμπανάκι να ξέρεις πότε έχουμε εκπομπούλα. Οκ, πάνω μου. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε και για τα ψαράκια μου για αύριο. Εδώ να σας πω ότι είναι μια καλή ημέρα, ναι μεν, αλλά από την άποψη ότι μπορείτε να κάνετε αρκετά πραγματάκια, αλλά όχι με όλους. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι με καινούργια άτομα τα οποία δεν γνωρίζετε ή άτομα τα οποία είναι εκτός οικογένειας, θα δείτε ότι υπάρχουν αρκετές ασυνεννοησίες. Δηλαδή πράγματα τα οποία δεν μπορείτε να συνεννοηθείτε, έχει να κάνει όμως με τις συγκεκριμένες όψεις. Οπότε, άτομα τα οποία δεν γνωρίζουμε ή δεν είναι στο πλαίσιο των γνωριμιών μας ή του κύκλου μας, δεν ξεπερνάμε και βγαίνουμε παρά έξω, έτσι. Λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι το επαγγελματικό εδώ για την Τετάρτη, θα σας πω ότι από εδώ και στο εξής αρχίζετε και βάζετε πρόγραμμα, κανονίζετε ουσιαστικά το τι πρέπει να γίνει και το τι όχι, έτσι, στο κομμάτι το επαγγελματικό, και είναι πάρα πολύ σωστό αυτό. Δεν θέλω να επεκταθείτε στον μπουρμπούρου, θέλω να δω τι μπορείτε να κάνετε και το τι όχι. Όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι εδώ, ναι, μεν μπορείτε να συνεννοηθείτε για οικονομικές, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδάκια. Φιλάκια πολλά. Θα δείτε ότι μπορείτε να συνεννοηθείτε σε οικονομικό επίπεδο, έτσι, αλλά όχι σε δοσοληψίες. Δεν θέλω δηλαδή αυτό το μπουρμπούρου ή με τις δοσοληψίες ή παίρνω, αγοράζω, κάνω. Δεν θέλω αυτό για την Τετάρτη. Όσον αφορά το συναισθηματικό, ερωτικό, όπως θέλετε πείτε το, εδώ αλλάζουν τα δεδομένα. Κάποια άλλα ζώδια σας είπα ότι είναι εντελώς διαφορετικά, αλλά αυτές οι όψεις συγκεκριμένες για αύριο ευνοούν εσάς. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι μια πάρα πολύ ωραία κατάσταση που σας εμπνέει, είναι όπως τους εγώ καιρούς, που αν έχετε κάποιον άνθρωπο που είναι δίπλα σας και μπορείτε να συνεννοηθείτε και περνάτε καλά, η ψυχολογία είναι αρκετά ανεβασμένη και μπαίνουμε ουσιαστικά στο κομμάτι του εμπενεγιούτσο, δηλαδή της libido. Για τα άτομα τα οποία είσαστε σε μια κατάσταση λίγο περίεργη, ακόμα και με το ετερονίμηση, ή δεν έχετε βρει κάποιον άνθρωπο συγκεκριμένο για δίπλα σας, ναι, εκεί είσαστε λίγο απογοητευμένοι. Οπότε εδώ κάνουμε λίγο και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει αργότερα. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώσαμε την εκπομπούλα μας, τουλάχιστον για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα